chim, chim, chim. Good luck will rub off when I shake hands with you. Oh, blow me a kiss. Τερατό μου, το πετσόπραμα δεν θες να πεις, Δεν θα κατέβω, τι θα κάνω. Φραμάλα θα στην κάνω την υπόγα εδώ, σε σαφόλια. Μάλιστα, μάλιστα. Το πάνω πίσω δεν του το είπα. Λεπτό κότσι, χοντρό που δεν πιέ. Ανάποδα το έκανε ο Τσιριμόκος. Μάλιστα. Έκατσες. Όχι ο Κούλης. Η ώρα φτάνουν οι πρώτες. Τώρα που να είναι. Να δω πάλι τη βρωμιάρα θα μας στείλουνε. Πώς κατά τα έχω βάλει. Σίγουρα πάντως με την αναφορά του Υπουργείου η επιλογή των κρατουμένων πρέπει να είναι πολύ ιδιόρυθμη. Δεν μας σχέζει, Ζαφόλια. Μαλή, διότι κοιτάς γυαλάκια από το πουθενά με πηχέ και σκατόχαρτα να μας μάθει πώς πρέπει να είναι οι φυλακές στον τόπο μας. Όχι, να με συγχωρείτε κυρία Ντάνου, αλλά εδώ δεν έχετε δίκιο. Τι είπες, Ζαφόλια? Όχι, θέλω να πω ότι όχι, δεν έχετε δίκιο. Απλώς έχετε λίγο άδικο. Ποια είναι η διευθύντρια σε αυτό το κολάδικο, Ζαφόλια? Εσείς. Πόσο είναι το ποσοστό ανεργίας στην Ελλάδα, Ζαφόλια? 14%. Ποιος έχει δίκιο, Ζαφόλια? Εσείς. Έλα, σπρώξει την κόβα τώρα. Ναι, ξέρετε, αυτό που εγώ ήθελα να επισημάνω είναι ότι ο κύριος Παυλάτος με τη μελέτη του για το συγχρονιστικό σύστημα δεν πήρε τυχαία την επιδότηση από την ΕΟΚ. Πού είναι το κεφάλι σου, πού είναι το πόδι μου, κανόνισε. Όχι, πάλι σας παρακαλώ. Δες και δεν του ξέρουμε κάτι τύπου σαν τον Παυλάτο. Άνθρωπε, αγάπα τη φωτιά. Σταμάτα! Να μου μιλάνε εμένα για δικαιώματα και ατομικές ελευθερίες στις φυλακές. Ας γελάσω. Ούλη, μέτρα. Συγγνώμη, να κάνω μια ερώτηση. Γιατί το γατί το έχετε στο κλουβί του Παπαγάλου? Γιατί έπαιγε τον Παπαγάλο? Άλλο αυτό. Πάντως αυτό που ήθελα να πω εγώ, κυρία Ντάνου μου, είναι ότι και οι κρατούμενες άνθρωποι είναι. Δεν έχουν και αυτές δικαιώματα. Θύμησέ μου ποια είναι η ερώτηση που η απάντησή της είναι πιο σχέστικη. Μην το λέτε αυτό, το παραδέχεται και η Εκκλησία. Εγώ ένα ήθελα να ξέρω. Ποιος κυβερνάει αυτόν τον τόπο? Ο κύριος Σιμίτης. Ο ποιος? Έτσι λέγανε προχτές στο δελτίο καιρού για τους αγρότες. Εγώ. Καλά, μα έχει στοιχεία να τα πας στον εισαγγελέα. Δεν τρως του, Δεν τρως. Δεν τ' αρέσει το μαρούλι, Άμπα, να για κάνει. Έτσι έκανε προχτές και με το καναβούρι. Σπυρί δεν άφησε. Κυρία Ντάνου! Άστε με! Κυρία Ντάνου! Κυρία Ντάνου! Έχεις δει τα χάλια σου εσύ? Όχι. Τότε τι θες? Ένα ελικόπτερο πάνω από τη φυλακή πάει να προσγειωθεί στον προάβλιο. Χριστέ μου, απόδραση. Μα δεν έχουμε ακόμα κρατούμενες. Σωστά. There is no one like me. There is no possibility. Through the wall I can see. I got a special ability. There is no one like me. I'm a kind of phenomenon. But for you, I'm a fool in your hands. I'm a fool. I'm in love. Treat me cool. It's only for you and your love that I pray. Without you, there is no today. There is nothing today. There is no one like me. There is no possibility. Anything I could be with the same facility. There is no one like me. I'm a kind of phenomenon. But for you, I'm a fool. In your hands, I'm a tool. I'm in love with me good. Καλημέρα σας. Πάντως, αν κρίνω από το μαλλί σας, δεν περιμένετε κόσμο. Πρέπει να είστε ο κύριος Τσιμισκής Χόφμαν. Εσείς πάντως δεν είστε η Ροξάνη Ντάνου Κουλούμπη. Όχι βέβαια, κυρία. Χαίρομαι πολύ που σας γνωρίζω, κύριε Τσιμισκή. Χόφμαν. Από εδώ με το πέτσινο ο υποδιευθυντής μας. Άρης Αφολιάς. Αλήθεια, γιατί μας ήρθατε με το ελικόπτερο? Είχε κίνηση σε κάποιο δρόμο που μου τον είπαν Ελιοσίων. Τι να έκανα, τι να έκανα. It's only. Ναι. Ας πάρω μετά. Μα τι ωραίοι που γίνανε οι στάβλοι της μαμάς. Όλα είναι έξω. Ναι, η αλήθεια είναι ότι μερικοί χώροι επιδέχονται ακόμα κάποιον βελτιώσεων. Ναι, το μασάζ και το σολάριο έχουν μείνει λίγο πίσω. Διακρίνω έναν τόνο ηρωνίας στη φωνή σας. Μα είναι δυνατόν, κύριε Δήμου, οι φυλακές να είναι καλύτερες από το Ματογιάννια στη Μύκονο? Α, καλέ, τι ωραίο. Γατάκι, τσιμπάει. Η αλήθεια είναι ότι το πιλωτικό πρόγραμμα του κυρίου Παυλάτου είναι λίγο καινοτόμο, αλλά. Ναι, όταν μας πάνε κολοφεράτζα οι χαμούρες και μας καινοτομήσουν χωρίς άλλο, θα ψάχνω τον Παυλάτο στο Παρίσι να μας ράξει. Έτσι ακριβώς σαν και εσάς, ψαροκασέλα, ήταν και η νονά μου, η Κατίνα Παξινού. Ήταν ο Νάσας Παξινού. 6 μισίες με τον Αλέξη Μινωτή. Μεγάλη τιμή. Ναι, τους την κάναμε. Αν και η μαμά δεν ήθελε να βαφτίσει για το Μινωτή και μεταξύ μας ούτε κι εγώ. Αλλά η νονά επέμενε και έτσι δεχθήκαμε υπό τον όρο να μην είναι στις φωτογραφίες. Τα κατούκα ο αργαλιός μου, να σου και έρχεται ο καλός μου καφεδάκι. Μερσή, Λίλα. Θα του δώσω και τις λίλας. Ακούσαμε ότι τα κτίρια εδώ ήταν το εξοχικό της οικογένειας σας. Ναι, και εδώ που είμαστε ήταν η στάβλη της μαμάς. Η περίφημη στάβλη της Εριέτα Ζαΐμη. Να, εκεί που κάθεται η κυρία. Έτρωγε σανό η φοράδα της μαμάς. Σαν να τη βλέπω μπροστά μου είναι. Θέλει 2 κύβους ζάχαρη ακόμα. Και τα κελιά ήταν τα υπνοδωμάτια των υποκόμων μας. Αλήθεια. Τα κελιά δεν είναι πολύ ισοπεδωτικά ίδια μεταξύ τους? Ναι,
Τα κάναμε ήδη, εμπλακώνονται οι κρατούμενες μεταξύ τους. Το δικό μου βλέπει πεύκος, το δικό σου κύμα. Ζαχαρίτσα, λίλα. Μαντάμ, είστε πολύ, κυρία. Μόνο όταν είμαι όρθια. Και τελικά σας κάνανε πρόεδρο του Δουσού λόγω της δωρεάς σας. Ναι, τιμήσε ναι και... Ήταν μια φράση που αγαπούσε πολύ η μαμά, σαν να την ακούω. Δεν με νοιάζει, αγόρι μου, να γίνεις ευτυχής, μου έλεγε. Τιμήσε ναι και να γίνεις. Και έγινε. Ναι, Λατούλα. Πότε θα μου στείλεις τις μουλάρες? Οι πρώτες θα φύγουν τώρα. Το άλλο το γκρουπ θα στο στείλω το απόγευμα. Μισό, Ροξάνη. Ναι. Λοιπόν, και κανόνισε ρε εσύ να ξαναπάμε σε κανένα αγώνα πόλο. Καλά έχει κάνει κάτι μεταγραφές Ολυμπιακός. Παναγία μου. Κάτι μανάρια να τα πιει στην πισίνα. Ένα σου λέω. Πλάτη 1,35. Κόλος 63. Σκάσε μου, λυσασμένη. Λοιπόν, έλα, θα σε πάρω αργότερα. Λοιπόν, Μπαρτζόκα, σε χάνουμε. Μάλιστα, κυρία Τούλα μου, και ήρθα να σε ευχαριστήσω για τη φιλοξενία σας. Που την καταχράστηκες πολλές φορές. Έτερον εκάτερον. Και κοίτα, μην αρχίσεις τα πασοκικά σου εκεί που θα πας. Η Ντάνου δεν είναι Τούλα, θα σας τον κόψει τον κόλλο. Κάτω το μπαρμπιτσιώτη. Μια και φεύγεις, να σε ρωτήσω κάτι, ρε Μπαρτζόκα. Όντως είχες κάνει εκβιασμούς? Συκοφαντίες, κυρία Τούλα μου. Ήταν δεξιός ο δικαστής και την πατήσαμε. Τι συκοφαντίες, ρε Μπαρτζόκα. Στο ξενοδοχείο σου δεν βρεθήκανε 225 κασέτες με επιδήματα από παράνομα ζευγάρια? Έτερον εκάτερον. Εγώ γι' αυτούς τις τράβαγα, για να έχουν ένα σουβενίρ. Σουβενίρ, έλα τώρα, ρε Μπαρτζόκα. Καλέ, μισό σου, αλλά αυτοί φεύγανε τρέχοντας, ένα που ήταν παράνομο. Μετά τους τις έστελνα με τον courier και επειδή τους χρέωνα τον courier, μου κάνανε μήνυση. Ήθελαν δηλαδή να πληρώνω και τον courier που κάνω. Σαν κομματάκι ακριβώς δεν ήταν ο courier. 5 εκατομμύρια η κασέτα, αλλιώς θα την έστελνε στη σύζυγο. Άμα δεν έβρισκε κανέναν άλλο στο σπίτι, να κάνει το παιδί. Να κόβει βόλτες με το μηχανάκι πάνω κάτω της Σεβαστουπόλεως. Μην ακούω παράλογα. Και με την άλλη τη δίκη, τι έγινε? Ψάχνουν δικαστή στην Τρικούπη να με δικάσει αδιάβλητα. Καλά, μωρία Θεόφοβη. Πώς σου ήρθε και πήρε βάρνα με το Κόρντοβα 7 ανθρώπους? Όχι ανθρώπους, δεξιούς. Δεν μου τα θυμίσεις και κορώνα. Έλα για χατήρι μου τώρα που φεύγεις, πέμουν την ιστορία και πεθαίνω. Τι το θέλαμε τον παπουτσί, τον αφοσιωμένο στην Αθήνα. Επειδή βγήκε άβρευτος από το ναυάγιο, νομίζαμε θα είναι κάθε μέρα της Αγίας Άμυνας. Να τα τώρα βόλτα η Ντόρα. Η Ντόρα ήταν καλύτερη. Έτερον εκάτερον. Και να έχεις τα κολόπεδο όλη νύχτα να πανηγυρίζουμε την καραμούτζα. Να έχω βάλει μπακαλάκο στο μαγνητόφωνο και να μην μπορώ να ηρεμήσω. Και να σου σκάει μύτη από τη γωνία και μου σχολιού με η φωτοβολίδα στο χέρι. Κάτσε μόνο με την εγώνα σου. Τι τη λες τη φωτοβολίδα? Δηλαδή εσύ για τη Μοσχολιού πήγαινες? Δεν έκανε, τι μου φταίγανε τα ζαβά. Και πάνω που γκαζώνω, τι φωνάζει κουτσίκο από το μπαλκόνι. Τη χάνω στη γωνία, πάρτα τα ζαβά στο κάτω. Να πηγαίνω τώρα. Ναι, άιστο καλό. Και κοίταξε να πάρεις το δικό σου την Τρικούπη να τον ευχαριστήσεις γιατί μεταξύ μας δεν πας σε φυλακές. Σε κατασκήνωση του Δήμου πας. Παναγία μου. Έγινε κάτι? Από το Υπουργείο. Ρωτάνε μας φτάνει το χαβιάρι για απόψε. Μπελούγκα. Το είχε τσακίσει ο Μάρδας το 69. Τότε που είχε έρθει εδώ με τον Τζον Λένον, γνωρίζετε. Εκείνο το διοπτροφόρο που έπαιζε έμφορδα σε κάποια βρετανική μπάντα. Ο Τζον Λένον εδώ? Ναι, ήταν τότε που έκανα αγγλικά. Τον είχε καλέσει η μαμά για να με προπαιδεύσει στην προφορά. Ήταν τότε μάλιστα που έγραφα και μερικούς στίχους. Γράφατε και στίχους? Ναι, μου είχαν βγει κάτι ευαισθησίες, αλλά η μαμά μου απειγόρευσε να μου ξαναβγούν και έτσι δεν ξανασχολήθηκα. Ανοιχτά είναι. Καλημέρα σας. Παρακαλώ. Την κυρία Ντάνου Κουλουμπή μου είπαν. Ο κύριος. Χρόνης Μπατσινίδας, ο επιστάτης. Να πηγαίνουμε τότε κι εμείς. Ναι, γιατί έχω και εγώ να δώσω κάποιες οδηγίες στον κύριο. Μπατσινίδας, Χρόνης Μπατσινίδας. Υπέροχη γόβα. Σας ευχαριστώ. Σε λάθος που δεν πιέ. Εσείς τα ξέρετε καλύτερα. Παρακαλώ, παρακαλώ. Βιτ, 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 βιτ. Βιτ, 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 βιτ. Πού χάθηκες εσύ, ρε γουρούνι? Στη Μαλακάσα, μάνα μου, μπερδεύτηκα με τα βέλη και αυτό σε Χαλκίδα. 2 μέρες, άφαντος. Πάλι με τη γυναίκα σου ήσουν, Όχι, ψυχή μου, μην την πιάνεις στο στόμα σου την καημένη και την έχω στο κρεβάτι με μαγουλάδες. Τι είναι αυτό το σημάδι, ρε χαμούρι? Δικό σου, ψυχή μου, δικό σου. Τις προάλλες που είχες κάψει με το σίδερο. Ακόμα μου το χτυπάς. Γουσάρεις να σε πάρω στο γραφείο ή θέλεις πάλι πάτωμα? Κάτσε κάτω, κτίνος. Δεν έχουν μπει και κλειδαριές και θα έχουμε φασαρίες. Να βάλω κόντρα το γραφείο, Σταμάτα! Είπα, σταμάτα. Και βάλ' το καλά στο όποιο μυαλό σου. Δεν πρέπει κανείς να καταλάβει τίποτα για μας. Είναι ήσυχη, μάνα μου. Μες με σένα που μπλέξα, μόνο ήσυχη δεν είναι. Δεν ξέρεις τι κατουρημένες ποδιές φίλησα για να σε φέρω εδώ μέσα. Μέχρι και στον πετσάλνικο βρέκαρα τα γλυκά μάτια. Μα δεν θέλω τέτοια. Κάτω, κτίνος. Θα μου κάνεις και σκηνή.
Λες και έχουν ξεχάσει οι άνθρωποι τα κατορθώματά σου στο πολεμικό ναυτικό. Μη με χτυπήσεις πάλι με τη φέτα. Αφού δεν αποδείχτηκε τίποτα, ήμουν αθώος, μάνα. Δεν δουλεύεις ρε, τι αθώος. Δεν σε πιάσανε ανοιχτά της Ρόδου να πουλάς στους Τούρκους 300 ντενεκέδες φέτα που είχε σου φρώσει από το στρατόπεδο. Και τι θέλεις να κάνω, αφού μόνοι τους μου τα δίναν τα λεφτά να μην τα πάρω. Να έχουμε καμιά εμπλοκή. Είναι ύποπτες ημέρες, μην κοιτάς τι λένε στο κοσμάκι. Γι' αυτό σε αποτάξαν άρον-άρον από το σώμα. Και μιλιά δεν έβγαλα, να δεις τι κύριος είμαι. Κοιτάξτε ρε τον παίκτη του αδύναμου κρίκου. Εδώ ζών, εδώ. Ξεχνάς ρε επιληπτικέ ότι ευθύνεσαι για την κρίση στα ίμια. Αν ψάχνουν για εξυλαστήριο θύμα να παραβρούν αλλού. Ο Πατσινίλας είναι καθαρός. Τι καθαρός ρε Μπαγλάμα, τι καθαρός. Που σε στείλαν για περιφρούσεις στο βράχο και εσείς πήρατε από πίσω εκείνο το καΐκι με τις αυστραλές τις βοηδάρες και αφήσατε το νησί να το φυλάνε κατσίκες. Αφού είχαν χαθεί τα κορίτσια, τι να έκανα. Αισθάνεσαι περήφανος τώρα ρε ανισόρροπε που δημιούργησες τις γκρίζες ζώνες. Και τι έγινε μωρέ τελικά, τι έγινε. Ο Σιμίτης ευχαρίστησε τους Αμερικάνους, οι κοπέλες εμπνίκαν και στο τέλος φύγανε εκεί οι Τούρκοι. Πώς φύγανε. Πώς φύγανε. 10 μέρες σου παρακάλαγε ο Άκης. Βρε καλή μου, βρε χρήση μου. Βρε θα το πούμε στην ΕΟΚ να σας μαλώσει τίποτα αυτή. Κοντζαμάν λευκό σίκο σε πενεύει ρε. Για να μην γίνει πόλεμος εξαιτίας της μαλακίας σου. Με πληγώνεις Ροξάνη και ήμουν και αξιωματικός. Αξιωματικός. Που διέλυσε ολόκληρη παρέλαση στις 28 Οκτωβρίου. Μόνο ένας βγήκε να το κάνει θέμα. Ναι, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Που σε βάζουν τη μυρίτη. Περνάς μπροστά από τους επισήμους. Βλέπεις μια ξαθιά απέναντι. Στρίβεις το κεφάλι. Στρίβουν και οι Μογγόλοι οι ναύτες σου. Και να βλέπεις μια ολόκληρη δημιουργία να χαιρετάει το ξέκολο και να φτύνει τον πρόεδρο. Ο αστάθμητος παράγων πάντα υπάρχει στις παρελάσεις. Δεν μου λες βλαμμένο. Τι καιρό σας κάνει στον πλανήτη Γκούφι. Πάλι συννεφιά, πάει, χάλασε και το Λονδίνο. Απορώ ειλικρινά πως είσαι ακόμη εκεί, Κωνσταντίνε, wirklich. Ich weiß nicht, Κωνσταντίνε, ich weiß nicht. Αν δεν ήταν ο Κάρολος, ούτε θα ξαναπάταγα. Δεν βλέπεις και αυτός ο καημενούλης κάθε 3 και λίγο στο Άγιο Όρος και να μην τα λέμε. Εγώ, όπως με άφησες. Τιμήσανε κι αν. Το έδωσε εκείνο το εξοχικό στον Κάλαμο για να γίνουν οι γυναικείες φυλακές, οι καινούργιες. Ναι, αυτή να έκανα, αφού έτσι με συμβούλευσαν οι ψυχοθεραπευτές μου. Was könnte man understand? Κίσκο for Άρης. Ποιος Άρης, ο ανάδρομος, ο Άρης, ο δικηγόρος μου. Ja, man kennt. Άρης, seine königliche Küssen. Πώς το είπατε αυτό? Τα βασιλικά του φιλιά. Α, την καλημέρα και την ψήφο μου. Ναι, τον έχω μαζί μου έτσι για να κατασκοπεύει τη διευθύντρια. Όχι καλά δική μου ιδέα, από πού και ως που θα ήταν δική μου ιδέα, έχω εγώ δικές μου ιδέες. Το Άρη ιδέα ήταν. Λοιπόν, σε χαιρετώ τώρα, also tschüss, φιλιά στα Μαρία και στα Λίπαντρα. Με κουράζουν τα γερμανικά. Πολύ με κουράζουν. Τι κάνει αυτή η ψυχή? Άτυχο αγόρι. Θέλει να επιστρέψει στο τατό για να κάνουμε πιο στενή παρέα, αλλά δεν μπορεί. Και γιατί δεν του λέτε να πάρει την αλβανική υπηκότητα για να μπει ελεύθερα στη χώρα? Σε θαυμάζω, Άρη. Καλά σε λέει δαίμονα η Χίλαρη. Άλλη Ντάνου Κουλουμπί. Με συμπεράνω πως δεν τη συμπάθησες. Το ξέρετε, κύριε Τίμου, αυτό που λένε πρέπει να είσαι πολύ λέρα για να κυβερνάς γαλέρα. Για πες μου να λέω. Βρέθηκε εδώ με δυσμενή μετάθεση από τις αντρικές φυλακές Κορυδαλού, αφήνοντας κουρέλια τα ταμεία, άδειες αποθήκες και ένα χάσμα στον προϋπολογισμό. Να με το συμπάθει. Αχ, την καημένη. Μες στην απάτη και τη ρεμούλα, κύριε Τίμου. Μα μήπως είναι κακίες του κόσμου. Τόσα τα λέγονται για τον Κωνσταντίνο. Για τον Κωνσταντίνο δεν λέγονται ότι μέσα φυλακές έπαιρνε τα φύλλα και τα δέντρα και τον Κυπουρό μαζί. Και το Κυπουρό μαζί. Για λέγε. Εσύ δεν ακούς. Πηδούκλα, κύριε Ντίμη μου, πηδούκλα. Μητρομάνα από τις λίγες. Για να καταλάβετε, μέσα φυλακές δεν άφηνε κρατούμενο για κρατούμενο που να μην περάσει από το κρεβάτι της. Και στους πιο ντούρους, στους πιο φικιστερούς, να σου οι 5 άδειες, να σου τα ειδικά προνόμια μες φυλακές, μέχρι και χάρη σε η Σοβίτη κατάφερε η πουτάνα να δώσει. Καλοσύνη της. Και πώς τη διώχνει. Εξεγέρθηκαν οι ομοφυλόφιλοι της φυλακής και την πέταξαν έξω τα κακός. Τα ακούς εσύ. Μου είπατε να μην ακούω, κύριε. Ναι. Εσείς, κύριε Αντάνου Κουλουμπί. Τα φιλιά μου. Μισό. Κύριε Δήμη, σας είπατε πρέπει που δεν είναι να καταλάβετε που μισόμαστε. Sorry, αλλά... Ναι, κύριε Αντάνου. Ο κύριος Παυλάτος. Όχι, δεν ξέρω την ακριβή ώρα άφηξης. Ναι, θα μάθω, λέω, μη βρίζετε, ναι. Το συντομότερο. Ακούς τι λέω. Το συντομότερο. Ανήκανε κι εσύ. Δεν μου φτάνει τρεμούλα μου με το τσουτσέκι που θα μας κατσικωθεί στον σβέρκο. Έλα μωρέ, εσύ κατοίκου σαν τον Παυλάτο. Τους έχεις για κολατσό στο γιάπι. Κολατσό, αλλά την επιδότησε 1,5 δις. Την πήρε ο νομπελίστας. Μη μας τας, μανούλα μου, και εδώ από σένα τα περνάνε τα λεφτά. Δεν θυμάσαι τον Κορύδαλο. 3 χρόνια κάναμε να δούμε κρέας. Έτσι έβαλα την πισίνα στο Καπαντρίτη και πήρες και εσύ τον κάτω. Μάτι να θέλει να του βάλουμε γιατί μετά να συγκαίγομαι. Δεν κατάλαβα. Τι πάθανε. Τους είδες εξετάσεις. Ούτε ένας με χολυστερίνη. Φακές, ρεβίθια, πατάτες. Έτσι πρέπει να είναι η μοντέρνα διατροφή. Θα μάθουμε και εδώ τις πόρτες, τα ίδια θα κάνουμε. Με τον Παυλά τον Μπάστακα. Δύσκολο μου κάνει. Το πολύ να φτιάξει τα πατώματα
Και να βάλω τα καλορίφερα στα μάτια. 10 στρέμματα εκεί, πώς θα το στρώσω, μου λες? Που έχει πάει ο κάκτος 20.000 ένα τσουτσουνάκα φωνά. Έλα μωρέ, εντάξει, θα τις ρίξεις εσύ πάλι τις παινιές σου. Καλά τώρα. Κυρία Αντάνου, Πώς στέλνεις έτσι μέσα, παιδί μου, εσύ? ήρθε το πρώτο γκρουπ με τις κρατούμενες. Τι να τους πω? Μπράβο, καλώς ήρθατε. Χάσουμε μπροστά μου. Τσακίσου. Μύρο με κοφάκι, Μάλιστα. Έλα έξω. Στο διάλα από εδώ πέρα. Έλα, δίνε.